Στο απόψινό webinar θα δείξουμε πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε parts από ένα δομικό στοιχείο στο Revit. Για παράδειγμα, τις τρώσεις από τις οποίες αποτελείται ένας τοίχος ή μία πλάκα. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς γίνεται όλο αυτό. Ας δημιουργήσουμε έναν αρχιτεκτονικό τοίχο και να επιλέξουμε ένα τυπικό τύπο τοίχου. Για παράδειγμα εδώ το συγκεκριμένο, το Exterior Brick on MTLU Stud. Σχεδιάζουμε ένα τοίχο στο περίπου. OK. Και αλλάζω λιγάκι το επίπεδο ποιότητας. Το βάζω σε Fine για να δω και τις τρώσεις από τις οποίες αποτελείται ο τοίχος. Τώρα, εάν ανοίξω μια τρισδιάστατη άποψη, βάζω και εδώ σε επίπεδο Fine και ας βάλουμε και κάποια shaded μορφή των αντικειμένων. Ωραία. Τώρα, για να δημιουργήσω τις επιμέρους τρώσεις από τις οποίες αποτελείται αυτός ο τοίχος, απλά επιλέγω το συγκεκριμένο τοίχο και εκτελώ την εντολή Create Parts. Και αμέσως δημιουργούνται οι στρώσεις του τοίχου σαν μεμονωμένα αντικείμενα. Τώρα, εδώ πολύ εύκολα μπορώ να κάνω το εξής. Αν θέλω να δημιουργήσω έτσι ένα σχέδιο από τα μεταλλικά τα οποία αποτελεί το συγκεκριμένο τοίχος, μπορώ να επιλέξω τις τρώσεις του τοίχου, να ενεργοποιήσω από την περιοχή των properties το Show Shape Handles, ούτως ώστε να μου εμφανιστούν εδώ τα βελάκια για να μπορώ να αλλάξω τη γεωμετρία των επιμέρους τμήματων, είτε χειροκίνητα, είτε μπορώ να πάω εδώ και να πω συγκεκριμένες αποστάσεις. Για παράδειγμα 3,5 μέτρα από πάνω και ούτω καθεξής. Και να δημιουργήσω με αυτόν τον τρόπο έτσι όμορφα σχέδια εδώ και εδώ και αυτό εδώ. Έστω λοιπόν ότι έχω κάτι τέτοιο. Τώρα, κάτι άλλο που μπορώ να κάνω με τα αντικείμενα parts στο Revit είναι το εξής. Ας πω Reset Shape. Σε επαναφέρω τον τοίχο στην αρχική του κατάσταση. Εδώ, τέλεια. Και μπορώ να κάνω το εξής. Μπορώ οποιαδήποτε στρώση, πάνω σε οποιαδήποτε στρώση μάλλον, να δημιουργήσω, να τη σπάσω σε επιμέρους τμήματα. Πώς μπορώ να το κάνω αυτό? Για παράδειγμα, να πάω στην κάτωψη και να δημιουργήσω κάποια βοηθητικά reference planes. Θα μπορούσα να είχα κάποια grids, κάποιους κανάβους, οτιδήποτε. Ας βάλω τώρα κάποια τυπικά εδώ. Ή μπορώ να σχεδιάσω το οτιδήποτε. Θα δούμε τι επιλογές έχουμε. Έστω λοιπόν ότι έχω αυτά τα reference plane. Τώρα, ας τα βάλω, στα ισομοιράσω τις αποστάσεις. Ωραία. Τα δύο πρώτα δεν τα χρειάζομαι. Και ας τα ονομάσω. Για παράδειγμα εδώ θα βάλω α1, α2, α3 και α4. Τέλεια. Επιστρέφω στην τρισδιάστατη όψη. Επιλέγω το μέρος του τοίχου που θέλω να σπάσω σε μικρότερα κομμάτια και εκτελώ την εντολή πλέον Divide Parts. Εδώ τώρα
έχω δύο τρόπους. Είτε μπορώ να σχεδιάσω κάτι με το Edit Sketch και να ισομοιραστούν τα διάφορα κομμάτια, ή μπορεί να μην θέλουν να είναι ίσα, αναλόγως οποιοδήποτε σχήμα θέλω να φτιάξω. Είτε μπορώ να χρησιμοποιήσω και τους άξονες, τους βοηθητικούς άξονες που έφερα. Επιλέγω λοιπόν Intersecting References και στην περιοχή Filter επιλέγω την επιλογή All. Βλέπετε έχουν εμφανιστεί τα βοηθητικά επίπεδα που έχω φτιάξει. Εδώ να σημειώσουμε το εξής, ότι εάν δεν τα είχα ονομάσει, εδώ δεν θα μου εμφάνιζε τίποτα, θα μου έβγαζε μόνο το level 1 και το level 2. Τα επιλέγω και ας επιλέξω και κατά τον οριζόντιο άξονα για το να μου δημιουργήσει και στο επίπεδο, στο level 2, ένα χώρισμα. Και OK. Και βλέπετε αυτόματα πήγε και μου ισομοίρασε την επιφάνεια που είχα επιλέξει. Τώρα, εδώ το σημείο τομής των δύο αντικειμένων μπορώ να βάλω και κάποιο κενό, έστω να βάλω 5 πόντους κενό. Βλέπετε πήγε και μου δημιούργησε με αυτόν τον τρόπο και κάποιες σκοτίες που μπορεί να θέλω να φτιάξω. Επίσης μπορώ να αλλάξω και το προφίλ, το Division Profile που λέει. Έχει εδώ διάφορες επιλογές. Εδώ τώρα μου λέει ότι δεν είναι, το Family δεν είναι συμβατό με αυτό που έχω κάνει. Εντάξει, δεν μας ενδιαφέρει στην παρούσα φάση. Μπορώ να επιλέξω να φτιάξω διάφορα προφίλ και να το ενσωματώσω σε αυτό που έχω κάνει. Και πατάω OK. Και βλέπετε τώρα είναι μεμονωμένα τα στοιχεία. Επίσης, στην περίπτωση που θέλω τα συγκεκριμένα στοιχεία να τα βάλω σε κάποιο πίνακα υλικών, σε κάποιο schedule τέλος πάντων, και να πάρω κάποια στοιχεία από εδώ, μπορώ να τα επιλέξω και να τους ορίσω και ένα μοναδικό κωδικό εδώ στην περιοχή Mark, το οποίο θα τοποθετηθεί. Αυτό πώς γίνεται? Μπορώ να τα επιλέξω τα τμήματα που έχω φτιάξει και να πάω στην περιοχή Extensions του Revit, να χρησιμοποιήσω το Tools και υπάρχει μια εντολή, το Element Positioning. Από εδώ πάω και κάνω το εξής. Βλέπετε μου έχει αναγνωρίσει τα 10 element που έχω. Πάω στην περιοχή Numbering, θέλω να τα αριθμίσει με αυτόν τον τρόπο και στο Naming να πάω, έχει προσθεθεί από μόνο του και το επί της 100 που είναι αφορά το element. Τέλεια. Οπότε του λέω OK. Ναι, τα tags δεν με ενδιαφέρουν αυτή τη στιγμή. Και για κάθε αντικείμενο παρατηρήστε ότι έχει δημιουργηθεί ένας μοναδικός κωδικός. Οπότε μπορώ να τα βγάλω και σε κάποιο schedule και να πάρω και πληροφορίες από αυτά τα αντικείμενα, να τα εντάξω σε κάποια λίστα υλικών. Αυτό ήταν το σημερινό webinar. Να σας ευχαριστήσω όλους που μας παρακολουθήσατε.